Ινανάι γιάβρο μου, ινανάινα. Σε υποφέρε τσικούκλι μου. Ινανάι γιάβρο μου, ινανάινα. Ο ινανάινα. Πάμε, σόλο κουτάλια. Παίζετε κουτάλι από μικρός? Από 10 χρονών. Πώς την έχετε δει με το κουτάλι, δηλαδή πώς την είδατε? Μια μέρα μικρός πήρατε 2 κουτάλια και τα παίζατε? Κάποιον είδα. Α, είδατε κάποιον να το κάνει, Ο Δημήτρης ο Χελιώτης έπαιζε μπουζούκι. Αχα. Και βλέπω έναν να παίζει κάτι κουτάλια. Μου λέει δεν τα μαθαίνεις. Ναι. Παίρνει μουσικό αυτή. Δεν πειράζει, λέω, όποτε γίνει. Ναι, και εγώ αμέσως πήγαινα και έπαιρνα τα κουτάλια και τα παίζα. Το επάγγελμά σας ποιο είναι? Κήπους. Κυπουρός είστε? Κυπουρός. Ωραία, αλλά το κουτάλι το γουστάρετε για πάρτι σας, έτσι? Δηλαδή ακούτε μουσική και βαράτε κουτάλι, Όλα τα καλύτερα τραγούδια που υπάρχουν. Από Παπαϊγάν, από Χιώτη, Μπιθικότσι, τα πάντα. Και δημιουργείτε με το κουτάλι, Ναι. Έπαιζα του κύριου Παπαντονίου. Ναι. Σε όλους. Α, έχετε παίξει σε μαγαζιά? Σε μαγαζιά, σε θεατρικά. Α, έχετε παίξει, είστε επαγγελματίας κουταλοπαίχτης δηλαδή. Έπαιξα και με το Σπυριδάκι. Ναι. Με το Σπυριδάκι. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ λοιπόν, Γιώργο. Και να είστε καλά. Να παίζετε πάντα κουτάλια. Τα μαχαίρια μόνο να μην βγαίνουν, τα κουτάλια να βγαίνουνε. Λοιπόν, τηλεθεατόπουλά μου, σας έχω πει ότι σήμερα πουλάμε πράγματα, έτσι. Λοιπόν,